αναπτυξιακής εταιρείας, που στο μικρό διάστημα από τότε που την ιδρύσαμε, μου έχει κάνει πάρα πολλά. Και έχει κάνει πάρα πολλά γιατί είχε ένα στόχο και ένα σκοπό. Να γίνει ο μοναδικός βραχίωνας του Δήμου για τις αναπτυξιακές προκλήσεις που έχουν στην περιοχή. Αλλά ταυτόχρονα, με την εμπειρία που έχει ο Δήμος και τα στελέχη του Δήμου, σε συνεργασία με την αναπτυξιακή εταιρεία του Δήμου, να δώσουμε ένα δίαδο συνεργασίας, ένα δίαδο σύμπραξης σε άλλους Δήμους της χώρας και το έχουν καταφέρει δημόσια διευθύνων πάρα πολύ καλά. Με αρκετούς Δήμους έχουν υπογράψει προγραμματικές συμβάσεις, ώστε να δείξουμε και να δώσουμε τη δική μας τεχνογνωσία, αλλά και να πάρουμε τη δική μας τεχνογνωσία. Μια νέα αναπτυξιακή εταιρεία, η οποία προέρχεται από τα σπράτα του Δήμου Φιλής. Τα στελέχη της είναι μέσα από το Δήμο Φιλής και οι άνθρωποι οι οποίοι δουλεύουν πραγματικά αγαπούν αυτό που κάνουν και αγαπούν το Δήμο Φιλής και την προοπτική του. Μια αναπτυξιακή εταιρεία που κατάφερε μέσα σε λίγο χρονικό διάστημα από τη λειτουργία της να κερδίσει την εμπιστοσύνη των πανεπιστημίων της χώρας αλλά και Δήμων της χώρας καθώς και Δήμων του εξωτερικού. Όλα αυτά γιατί έχουμε ξεκινήσει σαν Δήμος μία στρατηγική που δείχνει το όραμά μας, γιατί έχουμε ένα όραμα για την ανάπτυξη του Δήμου, την αλλαγή του πράγματος του Δήμου και εκτιμώ ότι καταφέραμε να κερδίσουμε την εμπιστοσύνη της ελληνικής πολιτείας και να σηματοδοτήσει πολλά και μεγάλα έργα στην περιοχή μας. Το πρώτο έργο που αλλάζει το πράγμα του Δήμου μας είναι το Πάρκο Ηλιακής Ενέργειας και το Περιβαλλοντολογικό Πάρκο που γίνεται στην περιοχή της παλιάς Κομματερής των Αμινουσίων με 10 μεγαβάτ φωτοβολταϊκά, τα οποία θα δίνουν ρεύμα σε 5.000 οικογένειες και υπογράψαμε στις 19 Οκτωβρίου, αν θυμάμαι καλά, τη συμβάση με τις αναλογικές εμπορικές εταιρείες, παρουσία του κ. Υπουργού Ανάπτυξης του κ. Γεωργιάδη και του Περιφερειακή Αρχικής του κ. Πατουλή. Ταυτόχρονα, πολύ σκληρά δουλεύοντας αλλά και μεθοδικά, καταφέραμε και κερδίσαμε την εμπιστοσύνη του Πανεπιστημίου Δυτικής Αττικής. Και όταν λέω κερδίσαμε την εμπιστοσύνη, εννοώ αγκάλιασε την προσπάθειά μας και αγκαλιάσαμε την προσπάθειά του. Και έτσι, τις μέρες που έρχονται, αυτές τις μέρες, ό,τι με ενημερώσει ο Διευθύνων Σύμβουλο Αναπτυξιακή, ο Σταμάτης ο Πουλής, παρουσία της κυρίας Κεραμέως και της Υπουργού Παιδείας και του κ. Γεωργιάδη, του Υπουργού Ανάπτυξης, υπογράφουν την προγραμματική σύμβαση για την κατασκευή των φοιτητικών εστιών στο Πάρκο Πόλης, που σημαίνει τα άλλα γλώσσα γίνονται μια σύγχρονη φοιτητούπολη. Ταυτόχρονα έχουμε παλέψει και έχουμε καταφέρει να δημιουργήσουμε ένα νέο επιχειρηματικό πάρκο στην περιοχή με smart επιχειρήσεις, αλλά και το μεγάλο πάρκο Logistic που γίνεται μεταξύ Κομματερής και Αττικής Οδού. Είναι η μεταφορά των Logistic από την περιοχή του Βοτανικού, που θα συνδυάσει και μια πολιστική ανάπλαση του Δήμου Φιλής. Είναι τα project, τα μεγάλα έργα τα οποία προσπαθούμε και θα προσπαθήσουμε να υλοποιηθούν το δυνατόν συντομότερα για να αλλάξει το brand name της περιοχής, επιμένως η λέξη brand name, γιατί καθώς κάτι έχουν συνδυάσει την περιοχή μας με ενέργειες και με δράσεις που δεν συνάδουν με την ποιότητα του κόσμου που ζει στην περιοχή αυτή. Βέβαια, ταυτόχρονα υπογράψαμε και με τον υπουργό του κ. Στρέκα την ανάταση της Πάρνηθας, που είναι στα διοικητικά όρια του Δήμου Φιλής, ώστε να προσελκύσει η Φιλή να γίνει τόπος προορισμού για την Αθήνα. Έχουμε να κάνουμε πάρα πολλά. Έχουμε να δούμε πάρα πολλά. Έχουμε να προσφέρουμε πάρα πολλά και είμαστε έτοιμοι. Είμαστε έτοιμοι να βοηθήσουμε πρώτα το Δήμο μας, αλλά και ταυτόχρονα και τους άλλους Δήμους της χώρας που έχουν συνάψει και θα συνάψουν προγραμματικές συμβάσεις με την αναπτυξιακή εταιρεία του Δήμου Φιλής και να δώσουμε τη δική μας τεχνογνωσία, το δικό μας όραμα και να προσπαθήσουμε από κοινού να αλλάξουμε πάρα πολλά στην ποιότητα ζωή του καθήκοντο. Να ευχηθώ καλές γιορτές, να ευχηθώ καλή χρονιά, να ευχηθώ δύναμη, υγεία, να ευχηθώ τα καλύτερα δυνατά και να τονίσω ότι είναι σε μερικές μέρες φεύγει τυπικά από δίπλα μου ένας πολύ καλός μου φίλος για να ασχοληθεί με κάτι παραπέρα. Είναι ο Σταμάτης ο Πουλής, ο οποίος θέλει να αναπτυξιακή εταιρεία του Δήμου Φιλής για ένα σκοπό. Κατεβαίνει υποψήφιος βουλευτής στο υπόλοιπο ανεξήγητη Δυτική Αττική, στο κομμάτι το δικό μας. Μου έχει υποσχεθεί ότι θα είναι δίπλα μας, παρόλο που θέλει την αναπτυξιακή εταιρεία, θα είναι δίπλα μας για να τρέξουμε μαζί το όραμα που έχουμε οργανώσει. Του εύχομαι καλή επιτυχία, εύχομαι τα καλύτερα σε όλους και σε όλες και το λόγο τον έχει ο κ. Γεωργιάδης.
Κυριάδης, ο αντιπρόεδρος της αναπτυξιακής εταιρείας του Δήμου